Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Σήμερα καλαφαταστήκανε όλα τα σόκορα, τα τορέλα, μινιαριστήκανε τα καινούρια φυτίλια, ξυστήκανε τα επάνω μέρη, τελειώσαμε με τα λούστρα της κουπαστής. Έχουν στοκαριστεί όλες οι προκές. Αυτό το κομμάτι της πρίμης κατά 70% έχει περαστεί πολυεστέρα, γιατί τα σκασίματά του και οι τρύπες του δεν πιανότανε με τίποτα. Θέλουμε ακόμα μια μέρα στο κάρισμα για τα ψηλά, για τις ατέλειες. 2 χέρια μήνιο, 2 χέρια χρώμα, 1 χέρι μοράδια, να κοπεί η γραμμή. Θεωρητικά προλαβαίνουμε. Οι καιροί δεν δείχνουν άσχημοι. Να δούμε τι γίνεται μεταξύ 25 και 31. Τότε είναι, θέλουμε λίγο να μας βοηθήσει ο καιρός για να πέσουμε στη θάλασσα.